Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε αυτό το βίντεο. Σήμερα θα συζητήσουμε για το documentation όταν γράφουμε ένα API και ουσιαστικά θα μιλήσουμε για το πώς θα το κάνουμε με το Swaggo, τη βιβλιοθήκη Swaggo, με χρήση με την Go και πώς θα σετάρουμε το, το UI να είναι ξεχωριστό από τον main κώδικά μας, ώστε να μην αυξάνει το μέγεθος του αρχείου και να είναι μόνο για development χρήση. Λοιπόν, πρώτον, το documentation, το Swagger documentation για την ακρίβεια, είναι πάνω κάτω αυτή εδώ πέρα η αυτόματα generated ιστοσελίδα, η οποία γράφοντας, η ιδέα είναι η εξής, ότι γράφουμε κάποια σχόλια στον κώδικα μας, στα routes, και αυτόματα παράγεται π.χ. ένα endpoint. Π.χ. βλέπουμε εδώ έχουμε στον τομέα application, στο tag application, έχω δύο post μεθόδους. Ουσιαστικά αυτά έχουν αυτόματα παραχθεί, δεν έχω γράψει τίποτα όλα αυτά. Είναι auto-generated. Λοιπόν, μπορώ δηλαδή τώρα να τεστάρω αυτό το endpoint. Βλέπουμε ότι ο server είναι σε αυτήν εδώ τη URL. Τώρα για την ώρα δεν τον τρέχω, αλλά θα κάνει προς τα εκεί όλα τα calls. Λοιπόν, και λέμε ας τεστάρουμε λοιπόν το endpoint application/login. Πάμε εδώ κάτω και βλέπουμε ας πούμε ότι παίρνει στα parameters του request, θα βάλουμε ένα key authorization, τέλος πάντων ένα JWT token και ένα application body. Τώρα θέλουμε να τεστάρουμε. Πατάμε το try it out. Ωραία. Εδώ πέρα θα βάζαμε ένα JWT, αν πατήσουμε για authorization είναι αυτό, και εδώ πέρα βάζουμε το body μας, π.χ. θέλω test, ξέρω εγώ, και άλλο ένα test. Και για να το τρέξουμε αυτό θα πατούσαμε execute. Ναι, required fair, ναι, γιατί, ναι, δεν το έχω συμπληρώσει αυτό, execute. Τώρα επειδή δεν τρέχω στο server δεν θα πετάξει τίποτα, αλλά βλέπουμε στα responses ότι ποιο είναι στο CURL που μπορούμε να το ξανατεστάρουμε. Δηλαδή, αν πάμε στο τερματικό και χτυπήσουμε αυτήν την εντολή στο bash ή στα Linux τέλος πάντων, που έχει στη CURL, θα είναι ακριβώς το ίδιο σαν να πατάς απλά το execute. Τέλος πάντων, δηλαδή τεστάρουμε αυτό το endpoint. Όπως βλέπουμε είναι στο HTTP localhost 444 /application/login, ξέρω. Αυτό το endpoint το βλέπουμε τώρα. Και εδώ πέρα κανονικά θα μας έβγαζε το server response. Για την ώρα δεν έχουμε κάποιο response. Ο λόγος είναι ότι δεν τον τρέχουμε το server, άρα δεν έχουμε κάποιο response. Και αυτό μας λέει κιόλας network failure. Εδώ πέρα όμως βλέπουμε ότι έχουμε κάνει documentation και ότι μπορούμε να δείξουμε, ακόμα και ας δεν δουλεύει, κάποια example response που μπορούν να έρθουν. Και όπως βλέπουμε για ένα επιτυχημένο response, αυτό που αναμένεται να επιστραφεί είναι αυτό εδώ πέρα το object. Και ουσιαστικά μέσα στα data θα έχουμε το base secret, ξέρω εγώ, που επιστρέφει αυτό το συγκεκριμένο endpoint. Και όπως βλέπουμε στα bad request 400, κωδικό 400 και 500, έχουμε ας πούμε αυτή τη δομή που είναι σε όλα ίδια. Error, message, success. Είναι λάθος αυτό. Έπρεπε να λέει success false. Anyway, αυτό είναι π.χ. για το ένα endpoint. Όπως είπαμε είναι auto-generated. Για το δεύτερο είναι ακριβώς η ίδια δουλειά. Απλά αλλάζει το URL. Και αν πάμε να το κάνουμε ξανά try it out, execute κλπ. Βλέπουμε, ναι, ωραία. Βλέπουμε το CURL είναι στο άλλο endpoint, στο application register. Και αυτό είναι το Swagger documentation. Αυτό είναι ένα πολύ στάνταρ που χρησιμοποιείται από πολλούς, αυτό το documentation, γιατί είναι πολύ εύκολο να παραχθεί. Και θα πάμε να δούμε αμέσως τώρα πώς το κάνουμε generate αυτό το πραγματάκι. Ωραία. Για παράδειγμα, ο κώδικας που έχω εδώ πέρα είναι το authentication service που είχα φτιάξει. Είναι ένα projectάκι. Και έχω κάποια file, δεν ξέρω αν φαίνονται. Θα κάνω λίγο zoom. Ωραία. Η δομή του project είναι πολύ απλή. Μέσα στο API μας έχουμε τους handlers που είναι έχουμε τα routes και έχουμε και τους handlers που το handlers είναι οι λογικές για τα routes. Στα routes έχουμε τα user routes. Θα κάνω full screen τώρα για λίγο αυτό.
έχουμε τα user routes και τα application routes για την ώρα. Και π.χ. μπορείς να κάνεις register ένα application ή μπορείς να κάνεις login ένα application. Και αντίστοιχα στα user, μπορείς να κάνεις register ένα user και login ένα user, logout και να πάρεις ένα νέο refresh token. Αυτά είναι τα routes που θα θέλουμε να γράψουμε σήμερα το documentation. Μέχρι στιγμής έχει γραφτεί το documentation για τα application routes, όπως βλέπουμε εδώ στο application. Για αυτά τα δύο routes έχει ήδη γραφτεί. Ας δούμε λοιπόν πώς μοιάζει το Swagger documentation, τι ακριβώς χρειάζεται. Και όπως βλέπουμε, το μόνο που χρειάζεται είναι αυτά εδώ τα σχόλια. Οκ. Ωραία. Λοιπόν, αυτό είναι πολύ απλή η δομή. Τώρα τα λέω πολύ high level. Μετά θα πάμε πιο συγκεκριμένα πώς ακριβώς το φτιάχνεις από την αρχή. Okay. Πάντως, όπως βλέπουμε για το συγκεκριμένο route που έχει σχέση να κάνει με το application register, εγώ συνήθως με βολεύει να τα βάζω στους handlers. Άρα, έχω πάει λίγο πάνω δηλαδή από τη συνάρτηση που ελέγχει τη λογική του route και γράφω στο σχόλιο το ποια είναι τα inputs που παίρνει. Okay. Βλέπουμε εδώ πέρα το register an application με παπάκι summary. Αυτό το παπάκι summary έρχεται και μπαίνει εδώ. Okay. Register an application. Στο description, όταν το πατήσουμε εδώ πέρα και καλά μπορείς να γράψεις περισσότερα και θα είναι πιο informative. Okay. Υπάρχουν τα tags που αυτό είναι ουσιαστικά αυτό το μεγάλο που απλά τα γκρουπάρει όλα μαζί. Και το login και το register έχουν το tags, το application, είναι το ίδιο πράγμα. Επίσης του λέμε ότι θα κάνει accept JSON payload και θα κάνει produce JSON payload. Αυτά είναι στανταράκια. Επίσης του έχω πει, επειδή θέλουμε εδώ πέρα να φορτώνουμε ένα body και ένα authorization parameter, θα γράψουμε κάτσε να το κλείσω εδώ. Θα γράψουμε λοιπόν αυτές τις δύο γραμμές param. Άρα παπάκι parameter. Εγώ π.χ. έχω πει ότι αυτό θα λέγεται auth service authorization και θα είναι στους headers, θα είναι string, είναι required και θα λέγεται εδώ πάνω σαν description authorization key. Επίσης στο body θέλουμε να έχουμε το ονομάζω τέλος πάντων application εδώ, που αυτό θα μπει στο body, λέμε εδώ πέρα και λέμε αυτό εδώ πέρα είναι το τι structure θα έχει. Ωραία. Αυτό από πού το βρήκα, επίσης λέω ότι είναι required και ποιο είναι το description εδώ πάνω. Ωραία. Αυτό εδώ πέρα, όπως είπαμε, είναι το structure που το χωρίσει ακριβώς εδώ πάνω. Ωραία. Είναι το τι body θα κάνω μετά decode, JSON decode στο request. Και όπως βλέπουμε, είναι πολύ standard της Go σύνταξη αυτή. Όπως βλέπουμε θα έχει ένα όνομα που θα είναι required, ένα password που θα είναι required και ένα description που θα είναι required. Και όπως το βλέπουμε υπάρχουν εδώ. Άρα, το βάζουμε λοιπόν ότι το body θα είναι της μορφής αυτού του struct και ορίζουμε εν τέλει τα responses, τα οποία είναι αυτά εδώ πέρα. Όπως λέμε, στο success response με κωδικό 200 επιστρέφεται object αρχείο, το οποίο είναι τύπου util successful response. Αυτό είναι μια συνάρτηση που επιστρέφει είναι μια δικιά μου συνάρτηση που βρίσκεται, θα δείξω ακριβώς τώρα. Βρίσκεται εδώ μέσα στα requests, που το χρησιμοποιώ ουσιαστικά για να έχει uniform να έχει uniform μορφή όλο το API. Και πού βρίσκεται αυτό? Βρίσκεται success response. Είναι ένα type που έχω ορίσει που θα είναι για όλα τα success responses. Είναι ουσιαστικά μια μεταβλητή success που είναι bool, ένα message που είναι string και τα data που είναι ό,τι τύπου data βάλουμε εδώ πέρα. Άρα αυτό είναι ένα generic, αν δεν ξέρετε μπορείτε να το τσεκάρετε. Πάντως μπορούμε να βάλουμε custom τύπους εδώ πέρα ώστε να πω ότι τα data αυτά θα είναι του τύπου αυτού ότι βάλουμε εδώ. Αυτό είναι πολύ χρήσιμο για να είναι επαναχρησιμοποιήσιμο αυτή το structure χωρίς να περιορίζεται. Λοιπόν, πάμε στο application τώρα εκεί που ήμασταν και λέμε ότι στο success λοιπόν θα πάρουμε ένα object στο αποτέλεσμα που όπως είπαμε πριν θα είναι JSON, το οποίο θα είναι τύπου αυτού. Ωραία. Όπως είπαμε αυτό είναι με ένα generic type
το οποίο το φορτώνω το response του συγκεκριμένου endpoint που είναι αυτό εδώ πέρα. Ότι θα κάνει return ένα base secret. Στα failure responses έχουμε απλά το κλασικό error response που δεν είναι generic, άρα δεν χρειάζεται να του περάσω κάτι. Και θα είναι όλα, δηλαδή, ότι αυτό το API μπορεί να πετάξει 400, 401, 404 και 500 error response. Επομένως βλέπουμε εδώ πέρα τα auto-generated documentation που έχει παραχθεί. Και επίσης και τελευταίο, το πιο σημαντικό πρακτικά, είναι ότι ορίζουμε σε ποιο route αναφερόμαστε. Αυτό είναι το route application register και είναι post request. Αυτό πάνω κάτω είναι η δομή που χρειάζεται να ξέρουμε και ουσιαστικά αυτό που θα κάνουμε στη συνέχεια τώρα είναι πρώτον να εξηγήσω πώς σετάρουμε από την αρχή να παραχθεί όλο αυτό το UI και μετά θα πάμε και θα κάνουμε copy-paste αυτά εδώ για όλα τα υπόλοιπα routes που δεν έχουν γίνει documented, που είναι ουσιαστικά όλα τα user routes. Ωραία. Τέλεια. Άρα πάμε να εξηγήσουμε λοιπόν πώς παράγεται αυτό το UI. Γιατί δεν παράγεται με το που τρέχει στο server. Ο server τρέχει καλώντας για την ώρα το air, τέλος πάντων. Ωραία, ας μην το τρέξω. Και ουσιαστικά μπαίνει στο main το αρχείο και τρέχει όλο τον κώδικα του main. Όπως βλέπουμε εδώ πέρα τα routes που κάνει register, application και user. Παρ' όλα αυτά δεν τρέχω εδώ πέρα το Swagger documentation, αν και θα μπορούσα. Το κακό με αυτό, όπως ξαναλέω, είναι ότι μεγαλώνει όταν θέλω να το κάνω dockerized αυτό τον κώδικα. Μεγαλώνει χωρίς κανένα λόγο το image του. Γιατί όταν θέλω να είμαι σε production, δεν θέλω να έχω μεγάλο image, θέλω να είναι στο δυνατόν πιο ελαφρύ γίνεται. Επομένως το documentation είναι μόνο για development λόγους και όχι για το production. Άρα δεν το βάζω στο main αρχείο καν. Ωραία. Το μόνο που βάζω σε αυτό το αρχάκι είναι στο main αρχείο, ναι, πρώτον πρέπει να έχετε αυτό εδώ πέρα τις 5 γραμμούλες που ουσιαστικά δίνουν τη βάση, αυτήν την πάνω βάση για το σε ποιο host είναι το server μας που βρίσκεται, στο localhost 444. Ποιος είναι ο τίτλος, το API, εντάξει, αυτά είναι λίγο optional. Version, description και base path. Ωραία. Τέλεια. Εδώ πέρα π.χ. θα μπορούσαμε να βάλουμε, ξέρω, API v1 για να έχουμε prefix όλα τα requests με το API v1. Εμείς όμως, επειδή δεν το έχουμε στο API μας αυτό, κάνουμε base path slash. Τα κάνουμε install αυτά και γράφουμε λοιπόν το εξής. Swag init, νομίζω. Swag init. Ναι. Swag init. Ωραία. Και αυτό το πράγμα όταν το πατήσουμε πάει και μας κάνει generate αυτόν εδώ πέρα το φάκελο που λέγεται docs. Ωραία. Μέσα μας έχει παράξει μόνο του το docs.go αρχείο. Αυτό είναι ουσιαστικά το template που έχει δημιουργηθεί όλο το string που έχει το documentation μας αυτόματα, το οποίο έχει λοιπόν όλες τις απαραίτητες πληροφορίες που χρησιμοποιεί ο Swagger για να σηκώσει το UI του. Όλα αυτά δηλαδή είναι αυτά τα αρχαίακια που είναι auto-generated, έτσι, από τα σχόλια του κωδικά μας. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα για να το σηκώσουμε αυτό το UI, για να υπάρξει. Έχω φτιάξει ένα CMD directory, ο οποίος κάνει το εξής. Έχω βάλει το swagger.ui.go. Ωραία. Αυτό είναι ένα σκριπτάκι το οποίο απλά διαβάζει χρησιμοποιώντας το docs που έχει παραχθεί από το swag-init. Διαβάζει λοιπόν αυτό το document και όπως βλέπουμε πώς ακριβώς το κάνουμε. Αυτό είναι απλά για να πρώτον φτιάχνω ένα νέο router, έτσι, απλά είναι σαν ένα πολύ μικρό API που απλά το μόνη του δουλειά είναι να σηκώσει το Swagger. Ωραία. Και λέω τέλος πάντων, κάνω εκτύπωση ότι θα σηκωθεί η σελίδα σε αυτήν εδώ πέρα τη URL που είναι το base URL που θέλουμε εμείς και /swagger, γιατί swagger έχω βάλει στο route εδώ, και στο index.html θα βρούμε όλο το swagger documentation. Ωραία, πρώτον στο swagger αστεράκι εδώ ουσιαστικά βάζουμε αυτό το http swagger component
από την σελίδα αυτήν εδώ. Ωραία. github.com swaggo http swagger v2. Παίρνουμε τη μέθοδο αυτήν που είναι ο handler που χειρίζεται όλο αυτό το αυτόματη διαδικασίες και περνάμε μέσα το URL που είναι το JSON αρχαιάκι μας. Αυτό το JSON αρχαιάκι μας βρίσκεται στο doc.json, ωραία, swagger.doc.json και είναι αυτό όλο το οποίο πρέπει να γράψουμε. Και εδώ ουσιαστικά σηκώνουμε απλά το router. Ωραία. Και για να το τρέξουμε αυτό το πραγματάκι όταν θα έχουμε αλλάξει το comments, γράφουμε ουσιαστικά το command swag init ξανά. Ωραία. Και μετά λέμε τρέχουμε αυτό εδώ πέρα που είναι ένα λεπτάκι να το σταματήσω από εδώ. Ωραία. Και let's go run στο /cmd. Το /cmd είναι σε αυτόν εδώ το cmd folder. Να βρούμε το swagger.ui.go αρχείο και να το τρέξουμε. Ωραία. Το σημαντικό με αυτό είναι ότι δεν μπορείς να τρέξεις γενικά κάποιο go αρχείο αν δεν είναι στο package main. Ωραία. Άρα το βάζουμε και εδώ να είναι το package main. Άρα για να το τρέξουμε αυτό. Και μας λέει νέα αποδοχή. Τρέξε. Και βλέπουμε ότι running εδώ. Πάμε και είναι η σελίδουλα μας. Πάμε λοιπόν να φτιάξουμε τώρα τα νέα routes και να ξανακάνουμε generate το documentation. Ωραία. Πάμε λοιπόν στα API μας και πάμε στα routes, όχι στα application, στους handlers όπως είπαμε. Εγώ τα φυλάω αυτά εδώ τα σχολιάκια. Άρα ας τα πάρουμε copy-paste εδώ. Ωραία. Και πάμε στο user login. Όπα. Τι έκανα. Στο user login. Και πάμε πάνω από το handler. Paste. Ωραία. Και εδώ πέρα θα το ονομάσω το συγκεκριμένο γιατί είναι user login handler. Πριν το handler θα πάρω αυτό το όνομα. Βάλω εδώ. Στο summary θα πούμε login user. Μπράβο. Copilot εδώ κουβαλάει. Δεν πειράζει. Login user. Εδώ στο tag θα βάλουμε όμως user. Ωραία. Accept JSON. Produce JSON. Param. Τι param θέλουμε για να δούμε τι ζητάει το API γιατί ούτε εγώ τα θυμάμαι καλά. Βλέπουμε ότι ωραία, για πάμε στο router, στα routes να δούμε ο user route τι χρησιμοποιεί και βλέπουμε ότι υπάρχει αυτό εδώ το middleware π.χ. για το login και το register χρειάζεται αυτό το middleware που είναι ουσιαστικά ζητάει στο header θέλει τον authorization header, άρα θέλουμε αυτό το όνομα στα headers να είναι field, ωραία. Και αυτό θα έχει το base secret key, τέλος πάντων το application για τον οποίο ανήκει ο χρήστης. Εμάς αυτό που μας νοιάζει είναι πρακτικά μόνο το όνομα του header, που το έκανα τώρα copy-paste και λέμε ότι στα param θα υπάρχει το application secret στο headers και θα είναι string, θα είναι απαραίτητο και θα πω ότι θα είναι το application base secret key, ξέρω. Ωραία. Και στο body, εκτός από το authorization, θα γράψουμε αυτό εδώ πέρα, το type, που είναι το body που κάνει accept αυτό το request και θα το βάλουμε λοιπόν στο application body, εδώ πέρα, application, user login details, ναι. Ωραία. Και θα κάνουμε στο on success, αντί να μας επιστρέφει αυτό, θα μας επιστρέψει το user login response. Ωραία. Και είμαστε έτοιμοι. Τώρα το μόνο που αλλάζουμε είναι αυτό εδώ πέρα προφανώς, που είναι user login και είναι post request. Τέλεια. Και είμαστε έτοιμοι να το κάνουμε generate, να δούμε αν δούλεψε. Ωραία. Swag init. Swag run το documentation. Αποδοχή. Και βλέπουμε ότι υπάρχει το user πλέον το tag με τη νέα post μέθοδο. Ωραία. Και όπως βλέπουμε έχουμε το application secret που είναι το κλειδί και το body που είναι το updated για τον χρήστη που είναι email και password. Email και password. Τέλεια.
Άρα ας το πάρουμε ξανά copy-paste και πάμε να το κάνουμε και στα υπόλοιπα requests. Για να δούμε. Και βλέπουμε, λοιπόν, έχουμε τα νέα μας routes, που είναι το user login, user logout, user register και user token, όλα έτοιμα για χρήση. Για πάμε να κάνουμε try it out. Και όπως βλέπουμε το application secret πρέπει να μπει εδώ και το authorization πρέπει να μπει εδώ. Κάνουμε execute και βλέπουμε τα responses που θα παίρναμε. Πήγε στο OK, ένα access token θα μας επέστρεφε μαζί με ένα message και ένα refresh token. Αυτά λοιπόν, το πώς κάνουμε generate με το Swaggo documentation αυτόματα για το API μας, χρησιμοποιώντας την Go. Τονίζω, αυτός ο τρόπος είναι για να μην τρώμε πάρα πολύ χώρο από την εικόνα του Docker. Επομένως, όταν χτίσουμε δηλαδή το αρχείο, δεν θα αλλάξει καθόλου το μέγεθος. Ο λόγος είναι ότι δεν χρησιμοποιούμε αυτό εδώ πέρα το αρχαιάκι μέσα. Γι' αυτό το έχω βάλει στον ξεχωριστό CMD φάκελο, ώστε να μην τον περιλάβει μέσα το Docker file. Ωραία. Γιατί όπως βλέπουμε το Docker file κάνει bundle με βάση το main.go file. Ωραία. Αυτά λοιπόν για το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω να το βρείτε χρήσιμο. Ο κώδικας προφανώς είναι στο GitHub, θα έχω link από κάτω. Like, subscribe και σας βλέπω σε επόμενο βίντεο. Καλή συνέχεια.